Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ακόμα ένα challenge για βουζιά. Μου αρέσει και αρέσει μου οι βουζιές. Και κάνουμε ένα challenge. Πίσω μέσα το πουλάκι. Πώς έπεσα, Χριστός Παναγία μου. Φεύγουμε. Πάμε πάνω στο δωμάτιο του άδελφου μου. Σπύρο! Σπύρο! Η κολοτριπίδα μου! Ζέτε, είναι τελείω. Οι πρώτες μου, δεν μπορώ άλλο. Και να πεσάνω. Αλλά δεν το αυτό. Εδώ πέρασε. Πάρτι στο σπίτι μου. Και η μάμα μου είναι Αγγλία. Και δεν τον. Βάλε τραγούδι. Διάλεξε ένα τραγούδι. Όχι να έρθεις. О, Костянтин, είναι μελική.